Ο αγαπημένος ηθοποιός Αλέκος Τζανετάκος, ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα του ελληνικού κινηματογράφου, είχε ένα άδοξο τέλος. Ο ίδιος ο ηθοποιός αραβωνιάστηκε 17 φορές, αλλά τελικά έφυγε από τη ζωή μόνος του. Το χέρι, που αν το προσέξεις καλύτερα, θα δεις πως θυμίζει έντονα σαρκικό κουπί. Σηκώνεται και ετοιμάζεται να κατέβει με πρωτοφανή δύναμη στον ήδη κοκκινισμένο σβέρκο του ήρωα της ιστορίας μας. Έπειτα έρχεται το μοιραίο σλάτς. «Ρε Λάμπρο, δεν μπορείς να βάζεις λιγότερη δύναμη?» ρωτάει αυτός που υποδέχθηκε το χαστούκι. Έπειτα, όπως πάντα, γέλια. Το κοινό στο θέατρο έχει λυθεί. Οι καρπαζιές που έτρωγα βροχή στις ταινίες ήταν αληθινές. Ο σβέρκος μου το ξέρει, αναφέρει ο ίδιος ο ηθοποιός Αλέκος Τζανετάκος. Στις ταινίες, όπως και στο θέατρο άλλωστε, έτρωγα αληθινές φαλιάρες, αληθινό ξύλο, από τις 6 το πρωί μέχρι τη 1 τη νύχτα. Κάποτε παίζαμε στο θέατρο με τον Λάμπρο Κωνσταντάρα, αυτόν τον πρίγκιπα του θεάτρου, που μου είχε κουδουνίσει στο μυαλό με τη χερούκλα του, δήλωσε χρόνια αργότερα σε μια συνέντευξή του, λύνοντας το απόλυτο μυστήριο που είχαν οι περισσότεροι που τον έβλεπαν να τρώει τόσες φαλιάρες. Μα δεν μπορεί όλες οι φαλιάρες να είναι κανονικές. Κανείς δεν θα άντεχε τόσο ξύλο. Κανείς, πλην αυτού δηλαδή, πλην του Αλέκου Τζανετάκου. Η οικογένειά του είχε 5 παιδιά, με τον ίδιο, γεννημένο το 1937 στα Μανιάτικα του Πειραιά, να αποτελεί το μοναδικό αγόρι. Τα παιδικά του χρόνια σημαδεύτηκαν από μεγάλη φτώχεια, με τον ίδιο να τονίζει, ενθυμούμενος στα νιάτα του. Ξεκίνησα να δουλεύω από πολύ μικρός, κάνοντας οποιαδήποτε δουλειά. Σφουγγαρίκι στις αυλές και στα πεζοδρόμια των πλουσίων. Δεν τρεπόμουν, αλλά ποτέ δεν ζητιάνεψα. Το μέγεθος της κακής οικονομικής κατάστασης στην οποία βρισκόταν φαίνεται από τα λόγια του. Περιμέναμε πώς και πώς να έρθει η Κυριακή για να φάμε κρέας με μακαρόνια. Τις άλλες μέρες θυμάμαι τη μάνα μου να βρέχει μια μικρή φέτα ψωμί και να την πασπαλίζει με λίγη ζάχαρη. Τη λύση στο αθεράπευτο οικονομικό του πρόβλημα έμελε να δώσει η τέχνη. Όταν ο ίδιος βρισκόταν στην εφηβεία, είδε τις 2 από τις 4 αδελφές του, τις επωνομαζόμενες Janet Sisters, να σημειώνουν αξιόλογη επιτυχία ως μουσικοχορευτικό ντουέτο. Έτσι αποφάσισε και ο ίδιος, λαμβάνοντας υπόψη και τις απολαυές των συγγενών του, να ακολουθήσει τα βήματά τους. Ωστόσο ο Τζανετάκος επέλεξε να γίνει ηθοποιός. Έτσι φοιτησε στη Σχολή Θεάτρου Τέχνης του Καρόλου Κούν. Μετά την ολοκλήρωση των σπουδών του, πέρασε και από την κινηματογραφική σχολή του Λικούργου Σταυράκου, από όπου και αποφοίτησε με άριστα. Μετά είχε φτάσει η στιγμή για την επιδρομή στο πανί και την εκτόξευση στα αστέρια. Στα μέσα της δεκαετίας του 1950 ξεκίνησε τις εμφανίσεις στο θέατρο, ενώ το 1956 εμφανίστηκε για πρώτη φορά στη μεγάλη οθόνη. Συμμετείχε στην κωμωδία του Γρηγόρη Γρηγορίου «Η αρπαγή της Περσεφόνης». Το 1957 έγινε ευρύτερα γνωστός στο θεατρικό κοινό μέσα από το «Οι δικοί μας άνθρωποι», ενώ 4-5 χρόνια αργότερα επέστη ο καιρός για να εξελιχθεί σε στάρ πρώτου μεγέθους. Η Φίνος Φιλμ του προσέφερε συμβόλαιο συνεργασίας και η παρουσία του σε πασίγνωστες ταινίες όπως ο Ηλίας του 16ου ή το «Μερικοί το προτιμούν κρύο» του έδωσαν τη δυνατότητα να αφήσει οριστικά και αμετάκλητα πίσω του τη φτώχεια. Μπορεί όμως η καριέρα του να πήγαινε από το καλό στο καλύτερο, αλλά το γεγονός πως ο Φίνος δεν το χρησιμοποίησε ποτέ σε πρωταγωνιστικό ρόλο τον συναχώρησε βαθύτατα. Γι' αυτό πήρε την απόφαση να μετακομίσει στην Καραγιάννης Καρατζόπουλος, την έτερη μεγάλη εταιρεία παραγωγής ταινιών, όπου και του δόθηκε η ευκαιρία να είναι το πρώτο όνομα της εποχής της βιντεοκασέτας. Κατά τη διάρκεια της ενεργούς πορείας του στα μεγάλα φώτα, με την παρουσία του στο Τρελός του Λούνα Πάρκ, όπου και πρωταγωνίστησε στο πλάι του Θανάση Βέγκου, έγραψε μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες στα χρονικά. Σταδιακά ιδιασμένος, όπως σχολίασε ο ίδιος, από το Star System που αναπτυσσόταν στην Ελλάδα, άρχισε να αποτραβιέται από τη δημοσιότητα. Το 1985 ίδρυσε το δικό του θίασο, με τον οποίο ανέβασε παραστάσεις εντός των συνόρων αλλά και στο εξωτερικό. Παρά το γεγονός πως ταυτίστηκε με το χαρακτήρα του παιδιού της Φάπας και αυτού του ανεπρόκοπου και χαραμοφάιγιου, αγαπήθηκε παράφορα από το ελληνικό κοινό, και ας ήταν κατά βάση δευτεραγωνιστής. Το ταλέντο του δεν χρειαζόταν όλη την οθόνη για να λάμψει. Του αρκούσαν λίγες στιγμές ευφυούς κομικής παρουσίας. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του τα πέρασε αποτραβημένος από όλους και από όλα, σχεδόν ολομόναχος. Είχε κάνει 17 αραβώνες, όπως έγραψε στην αυτοβιογραφία του. Ουδέποτε όμως παντρεύτηκε και ποτέ δεν έκανε οικογένεια. «Έμεινα κι εγώ μόνος, ανήπαντρος, ένας μοναχικός λύκος που φωνάζω τις νύχτες επάνω στις βονοκορφές, τη μοναξιά μου και τη λύπη μου», αναφέρει ο ηθοποιός. «Λύκος μοναχικός. Τι έφτεξε που έμεινα μόνος και δεν παντρεύτηκα μέχρι τώρα? Με έφαγε ο έρωτας.
Έχω κάνει 17 αραβώνες και κανένα γάμο. Ίσως είναι και το κισμέτ που λένε οι Άραβες. Είμαι όμως καλά. Έχω φιλοσοφήσει τη μοναξιά μου και την έχω κάνει φίλη. Είμαι οικονομικά ανεξάρτητος. Έχω φτιάξει μια μεγάλη περιουσία και δοξάζω το Θεό για αυτά που μου έδωσε. Όλα τα παραπάνω τα είχε πει σε συνέντευξή του λίγα χρόνια πριν πεθάνει. Εκείνο που ελάχιστοι γνώριζαν για τον Αλέκο είναι ότι εκτός από ηθοποιός είχε τρέλα και με την ταχύτητα. Είχε κατέβει σε αρκετούς αγώνες και μάλιστα κέρδισε και πολλούς από αυτούς. Στις 11 Απριλίου του 2010, όταν ήταν καταβεβλημένος από τα σοβαρά προβλήματα υγείας που τον ταλαιπωρούσαν, έφυγε από αυτή τη ζωή. Μόνος του, κλινήρης για μεγάλο διάστημα, καταπίνοντας την πικρία του για όλους εκείνους που τα χρόνια της δόξας ήταν δίπλα του, αλλά μετά τον είχαν ξεχάσει. Όταν ο Τζανετάκος έφυγε, δεν ακούστηκε κανένας θόρυβος, ούτε καν ο ήχος μιας πένθυμης φαλιάρας, ένα εκοφαντικό άϊχος πλάτς. Τι παράξενο, αλήθεια.